Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε εμείς σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Πάμε να δούμε, έχουμε και μια πανσέλινο σήμερα. Λοιπόν, αλλαγές εδώ με την πανσέλινο αυτή. Τα οικονομικά μας θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο και θα προσέξεις λίγο να μην έχεις τάσεις αυτοκαταστροφικές. Σου συνιστούσα ψυχραιμία, έτσι, και ηρεμία για τις επόμενες 6 μέρες τουλάχιστον. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα τι γίνεται. Βασιλιάς Ράβδων. Έχουμε ένα βασιλιά Ράβδων εδώ που τι θέλει να κάνει? Θέλει να έρθει στη ζωή σου και καλά κάνει. Θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, ακόμα καλύτερα. Ο βασιλιάς των Ράβδων είναι μια ενέργεια κρύου λέων τοξότη. Θέλει λοιπόν να έρθει, το έχει αποφασίσει. Αυτοί όταν αποφασίζουν, εντάξει, καλό, έχουν δυναμική αντίδραση. Εδώ πέρα όμως, όπως βλέπεις, αυτός ο κύριος χωράει ένα, κάτσε να ξεθολώσει, θα το δεις, ένα τρίγωνο έχει στο λαιμό του, που σημαίνει ότι εδώ υπάρχει μια κατάσταση 3 ατόμων, μάλιστα. Οκ, για να δούμε, για να δούμε. Θέλει να κάνετε καινούργια αρχή, εσύ Βασίλισσα Ράβδων, πολύ ωραία ενέργεια, ταιριάζεται, νάτικη πανσέλινο σήμερα, άρα ούτε είναι στίγμα αυτές τις 6 μέρες που έλεγα πριν, αλλά πιο πολύ δεν μπορούσε να σου απαντήσει όμως, να ξέρεις, μιλάμε χαμό εδώ έχει κάνει. Τι κάνουμε με αυτή την πανσέλινο? Προσέχουμε τα σημάδια, έτσι. Κάποιους φόβους που έχουμε πρέπει να τους σταματήσουμε επί τόπου. Αποκαλύψεις σε κάθε πανσέλινο. Αποκαλύψεις λοιπόν θέλει να σου κάνει αυτό το άτομο για να πάρει τους φόβους σου για το ότι αν θα το πιστέψεις, αν θα το εμπιστευτείς. Γενικά θα σου δείξει τις σκέψεις του, το όραμά του, τι σκέφτεται. Θα σου πει ότι θέλει την προσοχή σου. Εσύ θα αποφασίσεις τι θα κάνεις. Εδώ βασικά βλέπω καινούργια αρχή, δηλαδή θες να το κλείσεις το παρελθόν. Όχι να μην κάνεις επανασύνδεση άμα θέλεις, όχι, δεν λέω αυτό. Δεν μπορείς όμως με αυτά τα παρελθοντικά, έχεις γίνει πιο δυνατή, πιο δυνατός, δηλαδή άρχισες να χαίρεσαι, τώρα αρχίζεις και δυναμώνεις. Αυτό μου το βγάζεις και χθες στο live, ότι γίνεσαι πιο ισχυρός, πιο ισχυρή. Τώρα πια σαν να αρχίζεις λίγο να σε πιστεύεις, τις ικανότητες σου, μήπως στην καριέρα σου έγινε κάτι συνταρακτικό και σε βοήθησε επίσης. Αλλάζεις τα όνειρά σου τώρα και μάλιστα κάνεις κάποιες μετατροπές στα όνειρά σου, τα οποία θα σε οδηγήσουν σε μια ισορροπία. Με την πανσέλινο εδώ βλέπουμε μια ενέργεια του καρκίνου. Κάποιοι θα δείξουν έναν αληθινό εαυτό, βέβαια και εσύ θα βρεις κάποια στοιχεία του εαυτού σου, γιατί βλέπω μία πέφτει σε κατάθλιψη, μία δυναμώνεις. Τώρα αυτή η πανσέλινος, η συγκεκριμένη, επειδή έχει να κάνει και με τον Ταύρο, θα σε κάνει λίγο να αρχίσεις να ασχολείσαι με την ασφάλειά σου, πώς να νιώθεις ασφαλής. Άρα δεν θα πεις ότι εγώ με αυτόν τον τρόπο, ρε παιδί μου, νιώθω ασφάλεια. Άρα εκεί θα κινηθώ σε αυτούς τους δρόμους και αυτό το πράγμα θα κάνω, καταλαβαίνεις. Πολύ ισχυρή ενέργεια, πολύ δυνατή, μπράβο. Ωραία. Άρα έχουμε μία κίνηση από τον βασιλιά σου που πέφτει επάνω. Ό,τι ζώδιο και να είστε δεν έχει καμία σημασία. Απλά εδώ θα τονίσω λίγο το λιοντάρι που βλέπεις εδώ. Τα λιονταρίνα εδώ, με έναν καρκίνο επίσης βλέπουμε εδώ.
και όλα τα ζώδια μαζί από την αρχή, ο ανόητος, δηλαδή όλοι μαζί, καταλαβες. Μας πιάνει όλους αυτό φυσικά, εννοείται μια Πανσέλινος, εννοείται ότι μας πιάνει όλους, ειδικά μια τέτοια Πανσέλινος και μας τυπάει και στα οικονομικά μας. Γκράτη Αρχάγγελος Μιχαήλ εδώ, πολύ μεγάλο κομμάτι της έχεις κάνει θεραπείας, γιατί έπρεπε να θεραπεύσετε το εγώ σας. Λοιπόν, τι κάνεις τώρα, έχεις συγχωρέσει, το είπαμε έτσι, το λέω συνέχεια δηλαδή. Έχεις συγχωρέσει λοιπόν και τώρα ήρθε η ώρα να πας σε μία κατεύθυνση στο καινούριο μονοπάτι που χαράζετε και οι δυο σας. Αυτό το μονοπάτι θα σας φέρει σε ευκαιρίες που θα δώσετε ο ένας τον άλλον, θα σας δώσει ένα σχεδιασμό να κάνετε για το μέλλον σας. Αυτός ο σχεδιασμός φυσικά θα γίνει πράξη. Το θέμα είναι ότι ο σκοπός της ζωής σου τώρα πια και της ζωής αυτού του ανθρώπου γίνεται πιο ξεκάθαρο στα μάτια σας, πιο ξέρω τι θέλω, πιο σίγουρη και στην καρδιά σου και στην καρδιά του ξέρετε τι θέλετε και οι δυο. Είστε σε μια φάση λοιπόν που γίνεται μια ανανέωση στη ζωή σας μέσα από θεραπεία, που φτάσατε σε ένα σημείο να ξέρετε και οι δύο, επαναλαμβάνω, τι θέλετε. Γιατί με τα 7 πεντάκτηνα έχετε ρίζες εσείς οι δύο. Βασικά είστε καρμικό ζευγάρι, το πάμε έτσι αρχικά, και δεύτερον έχετε κάνει πράγματα στο παρελθόν τα οποία είναι ριζωμένα βαθιά μέσα σας και στους δύο έχετε βάλει κάποιους σπόρους, έχουν γίνει προσπάθειες στο παρελθόν και τώρα είναι ανάγκη για λίγο υπομονή. Ξέρω ότι το λέω σε κάθε άνοιγμα, αλλά η υπομονή μπορεί να έχει να κάνει και με μία μέρα παράδειγμα. Χρειάζεσαι λίγο υπομονή, είσαι στη μετάβαση τώρα που πας από τη μία πλευρά στην άλλη, στο καλό τώρα. Γιατί αρκετά θυσιάστηκες και βλέπεις δηλαδή είχες φέρει τον εαυτό σου σε μία ανισορροπία, δηλαδή δεν υπήρχε ισορροπία στη ζωή σου. Καλά, εντάξει, δεν έφταιγες εσύ στο ότι γινόταν αυτό, αλλά δεχόσουν πολλά πράγματα, πάρα πολλά, δεν έβαζες όρια, ξέρεις αυτό που σου είπα και λίγο πριν, και στο κούτελό σου γράφει τη λέξη θυσία. Καταλαβες, οπότε τώρα αυτό πρέπει να σταματήσει και θα σταματήσει, φτάνει, πληρώθηκαν όλα τα χρέη, τα καρμικά, και βλέπεις εδώ κάτω γίνεται ένας κύκλος σαν ενέργεια, κλείσατε ένα κύκλο, εδώ πες ότι είναι ένας ζωδιακός χρόνος με όλα τα ζώδια, να σου το πω έτσι, και κλείνεις ένα κύκλο 15 ετίας παρακαλώ, που θυσίας του κάρματος της οικογένειας της δικής σου ή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Ακριβώς λέει εκεί η επόμενη κάρτα το ίδιο, 4 ξύφη. Τι γίνεται όμως τώρα με τα 4 ξύφη? Αυτό που είπα πριν, υπομονή και ξεκούραση. Ξεκούρασε το μυαλό σου. Χρειάζεσαι λίγο χρόνο. Λίγο χρόνο γιατί είναι θέμα, είπαμε, πάντα αποφάσεων, δικών σου αποφάσεων. Το άτομο που μας ενδιαφέρει, είπαμε, έρχεται, έτσι. Έχουμε ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, εσύ είσαι σίγουρη ότι πήρες την σωστή απόφαση. Αυτό σου λέει εδώ. Είσαι σίγουρη ότι έχεις θεραπεύσει οτιδήποτε πληγή είχες από το παρελθόν. Με τα 4 ξύφη λοιπόν έχεις μια πνευματική εξέταση, δηλαδή σε εξετάζει το υποσυνείδητό σου αυτή τη στιγμή για να δει εάν έχεις συγχωρέσει, εάν έχεις ελαφρύνει την ψυχή σου, εάν αυτή η θυσία που έκανες τέλος πάντων δεν πάει χαμένη. Γιατί είπαμε ότι αν δεν το έχεις κάνει, πάλι τζάμπα δουλειά θα γινότανε, καταλαβες. Και σε όσους φυσικά το έχετε κάνει, και εύχομαι όλοι, έρχεται ο άσος των κυπέλων. Μηνύματα λοιπόν και για μία ευκαιρία, μηνύματα αγάπης, μια αφύπνιση γίνεται εδώ. Μία αφύπνιση με τρομερές δυνατότητες και πολλές ψυχικές δυνάμεις, ενοράσεις,
σκέφτεστε, συνδέεστε εσείς οι δύο με το άτομο που σε ενδιαφέρει. Αυτό το άτομο επίσης λέει ότι εγώ θέλω να έρθω να σε πάρω, θέλω να σε έχω δικό μου, δικιά μου. Είναι ένα γράμμα, μήνυμα απόλυτης αγάπης, ένα μήνυμα που όταν θα έρθει τότε θα καταλάβεις γιατί ήταν όλη αυτή η θυσία και γιατί όλο αυτό έγινε και το πληρώνατε βέβαια, αλλά θα το καταλάβεις γιατί θα δεχτείς μία απίστευτη ροή αγάπης. Υπομονή χρειάζεται να κάνεις για τα 7 κύπελα. Γιατί? Γιατί μπορεί και εσύ να ανέβαλες να πάρεις αποφάσεις και το άλλο άτομο και υπεραναλύεται και οι δύο, ειδικά το άτομο που μας ενδιαφέρει, ερχόταν, έφευγε, σε κάθε φορά που ερχόταν και έφευγε ανέβαινε το διαβολάκι, γινόταν πιο ισχυρό και έτσι λοιπόν δεν έβλεπε καθόλου καθαρά αυτό το άτομο τι αποφάσεις έπρεπε να πάρει. Άρα μας μιλά και για άλλες επιλογές εδώ, πολλές επιλογές στη ζωή του τις οποίες όμως ήταν όλες λάθος και έκανε πάντα τις λάθος επιλογές. Άρα μιλάμε για ένα άτομο ανώριμο και ένα άτομο που έχει τη συνείδηση θύματος και επίσης και έχει και λίγο αυτοκαταστροφική τάση. Ένα σκορπιός εδώ θα μου τέριαζε Γάντι. Λοιπόν, από τα 7 πεντάκτηνα πάμε στα 6 ξύφη. Όπως σου είπα, θέλει να μετακινηθείτε αυτό το άτομο, να πάτε τα βήματα, να ξεκινήσουν τα βήματα να πηγαίνουν προς τα πέρα, μπροστά και να αρχίσει να καλυτερεύει το συναισθηματικό κομμάτι της ζωής σας και εσείς θα αρχίσετε, λέει, σιγά σιγά να νιώθετε μία ανακούφιση γιατί έρχεται αυτή η ειρήνη που είπαμε στη ζωή σας και αυτό το τελειώνει μια μακρά περίοδο που μπορεί να είχατε πέσει κάποιοι ακόμη και σε κατάθλιψη μοναξιάς, κλεισίματος του εαυτού σας στο χώρο σας. Να μην βγαίνατε, να μην πηγαίνατε πουθενά, να περιμένατε αυτό το άτομο να έρθει μόνο και να έχετε τη ζωή σας μόνο γύρω από αυτόν ή από αυτήν και να μην κοιτάτε εσείς κάτι άλλο για εσάς. Όλα αυτά λοιπόν τα έκανε το διαβολάκι, έτσι, η θυσία αυτή, 15 χρόνια. Εντάξει, το λέει ξεκάθαρα από πάνω η ενέργεια του κρεμασμένου, αλλά και το διαβολάκι από κάτω με τον εγώκερο. Έτσι, Πλούτονα στον εγώκερο, Σκορπιός από πάνω, στο τόνισα το Σκορπιό πριν, Πλούτονας, εγώκερος, φεύγει στο καλό να πάει. Να τελειώνουμε και πάμε στον υδροχό, πάει ο Πλούτονας στον υδροχό, που εκεί είναι που θα αρχίσεις τώρα πια να βλέπεις τα πράγματα με άλλη οπτική γωνία, με άλλη λογική, θα τα σκέφτεσαι με λογική και θα είναι ξεκάθαρα μπροστά σου όλα. Και στο άλλο άτομο και σε σένα. Θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Μπορεί να ακούγεται τρελό και να λες μέχρι τώρα ζούσα μια θολή κατάσταση. Και όμως τώρα πάμε για ξεκαθαρίσματα. Καταλαβες. Γι' αυτό βγαίνει το διαβολάκι που προκαλούσε αυτό το άτομο. Το προκαλούσε και του έβαζε ιδέες, σκέψεις στο μυαλό. Μπορεί να άρχισε να έχει αυτό το άτομο πολλούς πονοκεφάλους. Επίσης μπορεί και εσύ να απέκτησες ξαφνικά πονοκεφάλους. Να βρέθηκαν άτομα στη διαδρομή σας που να σας έβαζαν φιτιλιές που λέω εγώ, μία σε εσάς, μία στο άλλο πρόσωπο. Γενικά σας έκαναν να φτάσετε σε ένα σημείο να γίνετε απόλυτα δυστυχισμένοι γιατί ζήλευαν την ευτυχία σας. Τώρα λοιπόν λέει ξανά ότι υπάρχει ο τρόπος εσείς οι δύο να ευτυχίσετε αρκεί να κάνετε τη σοφή επιλογή, να βγείτε εδώ από τα 7 κύπελα και να βγείτε από να βρείτε ένα δρόμο για να ελευθερωθείτε και ένα δρόμο να φύγουν τα φίδια, οι εχθροί. Επίσης εδώ έχουν τεθεί κάποια ζητήματα υγείας, είτε σε εσάς είτε στο άλλο πρόσωπο που σας κρατούσαν μακριά και γενικά δείχνει ότι εσείς πληρώσατε τα πάντα απομακρύνοντας τον εαυτό του το άτομο αυτό από εσάς και να σας βάλει στον πάγο που λέμε, δηλαδή να το έκανε αυτό με μία απότομη περίεργη συμπεριφορά, να πάγωσε τα πάντα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, ίσως και αυτό το άτομο, όχι ίσως, δείχνει ότι δεν ήξερε τι έκανε
δεν είχε τον έλεγχο της προσωπικότητάς του, ξαναλέω. Κάποιοι τύβιζαν στο μυαλό και μπορεί και σε εσάς. Σας έβαζαν λόγια. Λοιπόν, τώρα τι κάνει, αρχίζει και ξεκαθαρίζει τα πράγματα, μειώνονται οι εχθροί. Άμα δεις εδώ είναι πάρα πολύ, εδώ μείναν κανένα 2 ακόμα και αυτό το άτομο ψάχνει να βρει αυτή τη γέφυρα, εδώ. Αλλά είναι σαν να πατάει στις μύτες ενός σκηνιού τεντωμένου, γιατί είχατε δώσει τόσες ευκαιρίες που λίγο ακόμα να καθυστερήσει αυτό το άτομο, λέτε ότι δεν. Και αυτός ή αυτή το γνωρίζει αυτό το πράγμα. Δηλαδή λέει ότι εγώ πατάω στην κόψη του ξηραφιού τώρα, ότι πρέπει να κατεβάσω κάποια ιδέα για να στείλω αυτό το μήνυμα επιτέλους, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Εδώ ίσως έμαθε και κάτι. Ο ακόλουθος Ξυφών έχει να κάνει με τις πληροφορίες, έχει να κάνει με γνώση, με mail, με μηνύματα και όλα αυτά. Ίσως λοιπόν έμαθε κάτι αυτό το άτομο και γι' αυτό να λέει δεν έχω χρόνο και να θέλει να ξεκουράσει το μυαλό του, γιατί τον έχουν ζαλίσει με ψεύτικες πληροφορίες. Το διαβολάκι τι κάνει εδώ, βλέπεις, 7 κύπελα, 5 ξύφοι, του λέει ψέματα, του βγάζει αυτήν τη θολή κατάσταση. Γι' αυτό είπαμε ότι αργούσε αυτό το άτομο να επιλέξει, να κάνει τις επιλογές και είπαμε επίσης ότι ήταν πάρα πολύ θολή η κατάσταση. 4 ράβδι, εξαιρετική ενέργεια, περάσαμε τις 11 του, κάνατε ευχές εδώ να φανταστώ, το είπαμε, το ξανάπαμε, είναι η αρχαγγελική πύλη, ο αρχάγγελος από πάνω. Τι κάνει λοιπόν τώρα, τον βοηθάει, του έστειλες βοήθεια αυτού του ανθρώπου με τον αρχάγγελο να του δείξει το δρόμο. Βλέπεις, με το χέρι του το δείχνει το δρόμο. Ο ίδιος του δίνει ενέργεια για να έρθει σε σένα και να χαρείτε. 4 ράβδι είναι μία ενέργεια καταπληκτική, μία πύλη καταπληκτική που ανοίγει για σας και αυτό θα σας φέρει γιορτή και χαρά, ειρήνη και ευημερία και υγεία στην προσωπική σας ζωή και στο μεν και στο δεν. Στο σπίτι σας λοιπόν αυθονία, αγαθών, για τα παιδιά, κάποια μεγάλη χαρά, γάμος είναι οι 4 ράβδοι, εδώ ένας γάμος σκοπεύει να γίνει. Μία απίστευτη ενέργεια, ενώ ήταν όλα θόλα, ενώ υπήρχε ψυχρότητα, υπήρχαν εθισμοί, υπήρχαν άνθρωποι που δεν θέλαν με τίποτα να είστε μαζί, τώρα αυτό αλλάζει. Γιατί αλλάζει? Γιατί με τον βασιλιά Ξυφών αυτό το άτομο απέκτησε μια σοφία εδώ. Βλέπεις την κουκουβάγια, έχει γίνει πιο σοφό αυτό το άτομο και πια δεν ακούει τους γύρω, δεν ακούει, δηλαδή την θέλει αυτήν την επανασύνδεση όπως είπαμε, αρχίζει και βλέπει ότι υπάρχει ρίζα εδώ, η ενέργεια του Ταύρου που λέγαμε με την Πανσέλινο, και θα κάνει επικοινωνία όπως βλέπεις εδώ, αλλά είναι σαν να τον βλέπω έτσι να το μελετάει και με τον ακόλουθο Ξυφών επίσης, πώς μπορεί να κάνει την καλύτερη επικοινωνία. Να έχετε έναν τρόπο επικοινωνίας ο οποίος, ρε παιδί μου, να είναι ξεκάθαρος, να τον πιστέψετε από την άλλη, γιατί θέλει να το πιστέψετε κιόλας, γιατί θέλει να έρθει όριμο αυτό το άτομο για να μιλήσει και ειλικρινά. Εσείς από την άλλη παλεύετε γι' αυτό με τους 7 ράβδους και έχετε διαλέξει να υπερασπιστείτε εσάς και την σχέση αυτή απέναντι στο διαβολάκι και στα τρίτα πρόσωπα. Λέτε εσείς μέσα σας περίπου ότι ξέρω ότι ό,τι βρέθηκε μπροστά στο δρόμο αυτού του ατόμου ήταν από κακή ενέργεια και έχετε θυσιαστεί να παλέψετε λοιπόν. Υπερασπίζεστε αλλά τον εαυτό σας και τη σχέση με περισσότερη αυτοπεποίθηση και τώρα πια προκαλείτε κιόλας τον εχθρό. Λες, έλα εδώ, θα παλέψω face to face με σένα και θα κερδίσω. Γιατί η 7 ράβδη είναι μια κάρτα που μας λέει για το άτομο αυτό ότι παλεύει λόγω ότι έχει καθαρή ψυχή και έχει κάνει την ανακάλυψη του τι θέλει, σαν τον ερημίτη. Ο ερημίτης τι κάνει, ανακαλύπτει τι θέλει και όταν το ανακαλύψει το
διοχετεύει στους υπόλοιπους, το μεταφράζει, το μεταφέρει και το διεκδικεί. Έτσι λοιπόν είστε σε μια θέση τώρα πια να αλλάξετε τα πράγματα, να φέρετε τα πάνω κάτω στη ζωή σας, κάτι που στο παρελθόν δεν μπορούσατε να κάνετε. Τώρα λέτε ότι ή αρχίζετε και νιώθετε ότι έχετε αυτή τη δύναμη να το κάνετε αυτό, να αλλάξετε τα πάντα, τα πάντα. Από τη σκέψη, τη δική σας, τη δική του, κάτι νιώθετε εδώ, κάτι πιστεύετε, κάποιο σημάδι είδατε, ποιος ξέρει. Τροχός. Τα πάνω κάτω, βεβαίως, γιατί τα πήρατε τα μαθήματα με τον πύργο και αυτός ο πύργος είναι συγκλονιστικός, γιατί αν πεις ότι είναι απότομο και σκληρό, είναι συγκλονιστικό, όχι, αλλά αυτός ο πύργος έγινε, είπαμε, για να σας μεταμορφώσει, να σας αλλάξει, να γίνει πιο σημαντική η ζωή σας, γιατί δεν την είχατε σημαντική τη ζωή σας, δεν της δίνατε την αξία που έπρεπε να της δώσετε, ξεφεύγατε πάντα, δηλαδή δεν την πιάνατε τη ζωή σας σωστά και τώρα απελευθερώνεστε λοιπόν από τα πράγματα και από πεποιθήσεις του παρελθόντος. Καταλάβατε απόλυτα με τον πύργο τι είναι αυτό το διαβολάκι, γιατί είναι και κεντρική κάρτα. Πήρατε τα στοιχεία της θυσίας που κάνατε. Το διαβολάκι είναι ότι έχει να κάνει, είπαμε, με εθισμούς, όχι απαραίτητα δικούς σας, αλλά ακόμη και από τα καρμικά σπίτια σας, τους γονείς σας και ακόμη και πιο πίσω. Με τον πύργο λοιπόν αλλάζει ο τρόπος της σκέψης, αλλάζει όλο. Πια δεν κάθεστε στάσιμοι, παίρνετε, είπαμε, και αποφάσεις και κάνετε αλλαγές στη ζωή σας, γιατί επιβάλλετε στον εαυτό σας τώρα πια να το κάνετε αυτό, να μην μένετε στάσιμοι, κάτι που δεν κάνατε, είπαμε, στο παρελθόν. Έτσι τώρα θα επιβάλλετε αυτό, το έλεγα και αυτό εχθές, είτε σου αρέσει είτε όχι, θα κάνεις κάποια αλλαγή, μία τουλάχιστον. Εμείς εδώ μιλάμε για τα ερωτικά. Εδώ λοιπόν θα γίνουν αλλαγές μέσα από αποκαλύψεις, ξαναλέω, και ξαφνικές πάλι. Ξαφνικές. Δηλαδή γυρίζει ο τροχός μπαμ, μπαμ, μπαμ και τώρα βγαίνουν οι αποκαλύψεις. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι αποκαλύψεις είναι αυτές, τι μάθημα έπρεπε να πάρετε και τι στο καλό σκέφτεται το άτομο που σε ενδιαφέρει. Για να δούμε εδώ τι γίνεται, τι αποκαλύψεις είναι αυτές. Οι αποκαλύψεις έχουν να κάνουν με το ότι ποιος σας έδινε αξία, ποιος δεν σας έδινε αξία. Τώρα θα σας δώσουν όλη αξία. Τώρα θα έρθει η ενέργειά σας στη σωστή της θέση. Στο παρελθόν δεν σας δίναν αξία, δεν σας δίναν σημασία, γιατί είπαμε δεν έδινες εσύ τον ίδιο σου τον εαυτό. Πάμε λίγο στα 5 ξύφη. Αυτό το άτομο είπαμε ότι είναι στη φάση που διώχνει, ελευθερώνεται, διώχνει τους εχθρούς, ελευθερώνεται λοιπόν, γιατί για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ελεγχόταν αυτό το άτομο από άλλες ενέργειες και ήταν φυλακισμένο στις σκέψεις, στο μυαλό. Το μυαλό έκανε λάθος σκέψεις, λάθος πληροφορίες και εγκλωβισμοί, επίσης το παρακολουθούσαν αυτό το άτομο. Με τα 6 ξύφη λέει ότι έρχεται να γίνει μια επανασύνδεση. Και έτσι αλλάζει τύχη και γυρίζει ο τροχός που λέγαμε. Με το κρεμασμένο είπαμε ότι έπρεπε να πληρώσετε ακόμη και ίσως κάρμα της οικογένειας. Δικό του αγοριού το κάρμα πληρώθηκε εδώ ή της οικογένειας του αγοριού. Γενικά δείχνει ότι το αγόρι είχε πολύ βεβαρημένο κάρμα ή είχε εθισμούς σε τζόγο και ούτω καθεξής. Τα λέω συνέχεια αυτά. Πάνω στο διαβολάκι για να δούμε τι πέφτει. Βλέπεις τα πρόσωπα, τα ψέματα, τα λάθος καρμικά, όλα τα λάθος έπεσαν πάνω στο διαβολάκι. Άρα εδώ είχαμε πει, υπήρχαν τρίτα πρόσωπα, λάθος επιλογές, λάθος καρμικά. Εδώ βλέπω έναν τζόγο, μπορεί για κάποιους να πήγε στην κυριολεξία φυλακή σε ό,τι αφορά αυτά τα πράγματα επίσης. Γενικά δείχνει ότι δεν έλεγε αλήθεια, δεν μιλούσε, δεν επικοινωνούσε τις αλήθειες του αυτό το άτομο. Παρ' όλα αυτά εσύ όλα αυτά τα άσχημα τα έβρισκες, προσπαθούσες να βρεις πάντα το κουράγιο και να παλέψεις. Και αυτό λέει που θα πάρεις για αυτή τη μάχη είναι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Έγινε, είπαμε, αυτό το άτομο τώρα πιο σοφό. Τώρα ξέρει τι θέλει. Έχει δουλέψει λοιπόν με τον εαυτό του,
η εαυτό της και ξέρει τι θέλει. Και έτσι λοιπόν έρχεται να μας τα φέρει τα πάνω κάτω. Όπα, καλέ. Να γίνουν οι αλλαγές και να οριμάσει αυτό το άτομο, ή εάν έχει εδώ ένα παιδί που παίζει κάποιο ρόλο, εσείς ξέρετε τι ρόλο, παίρνει το μέρος σας αυτή η ενέργεια. Μία καινούρια αρχή λοιπόν, μετακομίσεις, αλλαγές, έτσι αλλάζει ο τροχός και σας δίνει αυτός ο άνθρωπος την αξία, είπαμε, που δεν σας έδινε στο παρελθόν. Πάμε να δούμε με τα 7 κύπελα από τι έπρεπε να ξεφύγει, από τη μητέρα του για κάποιους και από ένα διαζύγιο επίσης για κάποιους άλλους. Είχε εμπόδια, 2-2 βγαίνουν οι κάρτες, είχε εμπόδια από τέτοιες ενέργειες. Μπορεί να είχε κάποιον γάμο που δεν είχε, πώς το λένε, επιτυχία και να είχε το μυαλό του εγκλωβισμό αυτού του ανθρώπου. Μπορεί να είχε μία μητέρα που σας αδικούσε και δεν έπαιρνε θέση ο άνθρωπος αυτός. Γενικά δείχνει ότι υπήρχαν συμπεριφορές οι οποίες σας αδικούσαν. Πάμε να δούμε ψάχνει-ιδέες, είπαμε, για να δούμε. Ψάχνει ιδέες να έρθει κοντά σου γιατί είσαι το άλλο του μισό ή το άλλο της μισό και δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Πάνω στον Αρχάγγελο βγαίνει ότι έγινε μία θεραπεία. Αυτός ο άνθρωπος αρχίζει και σκέφτεται λοιπόν, του βάζει ο Αρχάγγελος στο μυαλό τη φράση «Τι βλακίες είναι αυτές που κάνεις» και αδικείς την σχέση, τον γάμο και όλο αυτό που είχατε στο παρελθόν. Καλά, δεν του λέει τι βλακίες είναι αυτές. Καταλαβαίνεις όμως ότι τον βάζει σε σκέψεις τώρα πια αυτό το άτομο, γιατί του βάζει σε σκέψη να δει τι αγαπάει, πώς πρέπει να καταλάβει αυτό το άτομο, για ποιον, τι είναι η αγάπη. Τι είναι η αγάπη. Λοιπόν, με τα 4 ξύφη, μάλλον συγγνώμη, με τον Άσο Κυπέλων είπαμε ότι έχουμε εδώ μηνύματα, άρα ανοίγεται έναν άλλον κύκλο τώρα πια με την ενέργεια του Σκορπιού και της αναγέννησης, ανοίγει άλλος κύκλος. Πάμε στους 4 ράβδους που στο σπίτι σας έρχεται ευτυχία, χαρά, θεραπεία είχαμε πει πριν με τον Αρχάγγελο και είχατε και ζητήματα υγείας, εξασθένησης εδώ. Κάτι πήγαινε στραβά λοιπόν, όλα αυτά φυσικά και φέρνουν εξασθένηση και κρίσεις άγχους και όλα αυτά, κρίσεις πανικού. Έρχεται λοιπόν υγεία στο σπιτικό σας και χαρά. Στα 7 πεντάκτηνα λέει ότι ξέρει αυτό το άτομο ότι έχετε βάση, εσείς οι δύο. Παρόλα κάποια πράγματα άσχημα που έμαθε για εσάς, του τάπανε, τα άμαθε, δεν ξέρω, παρόλο που πήρε μία μεγάλη ταραχή για κάτι που άκουσε για εσάς, παρόλα αυτά πιστεύει ότι υπάρχει αυτή η βάση ακόμη. Και για να δούμε με τα 4 ξύφη, έχει να κάνει το 4, είπαμε, με την οικογένεια, με το σπίτι μας και το κάρμα μας. Έτσι λοιπόν, οικογένεια, σπίτι που βγάζει εδώ, ό,τι σου είπα πριν, παρόλα όσα έχουν συμβεί, είπαμε, και εσείς μπορεί να μάθατε άσχημα πράγματα. Το άλλο άτομο, ναι, θα κλείσουν αυτά τα άσχημα, αλλάζει ο κύκλος και εσείς έρχεστε σε μια ενέργεια γάμου, μακροχρόνια σχέση, βέβαια βλέπεις εδώ είναι γάμος. Ελευθερώνεστε και οι δύο από αυτά τα λάθος καρμικά, που μπορεί και εσείς να βάλατε κάποιο λάθος καρμικό στη ζωή σας. Η αγάπη σας είναι αληθινή και αυτό το ξέρει αυτός ο βασιλιάς των ράβδων. Ο βασιλιάς των ράβδων έχει μία ιδιότητα καλή. Καταλαβαίνει αν αυτός που έχει απέναντί του τον αγαπάει. Το ψάχνει, αυτό ψάχνει, να ξέρεις, όταν σε βλέπει έτσι μέσα στα μάτια έντονα, κοιτάζει αυτή την ενέργεια, αν τον αγαπάς πραγματικά και ψάχνει να το βρει. Εάν δεν το καταλάβει, θα φύγει. Μπορεί να φεύγει κάποιος της φωτιάς από δίπλα σου και να μην ξέρεις το λόγο, θα το έχει δει στη ματιά σου ότι εκείνη τη στιγμή δεν το ήθελες αυτό το άτομο, γιατί είχατε κορεστεί για οποιοδήποτε λόγο. Αυτό όμως το άτομο εκείνη τη στιγμή νιώθει απόρριψη και φεύγει πληγωμένο και επειδή έχει περηφάνεια για να σου ζητήσει το λόγο, φεύγει τις περισσότερες φορές χωρίς να σου πει γιατί. Άρα θέλω να θυμάσαι όταν χώρισες, σε ποια φάση ήσουν και εσύ.
Δηλαδή αν ήσουν στη φάση ότι έλα μωρέ και άμα φύγεις κασίλα μου και μετά τα βρήκες κούρα, αν ήσουν σε αυτή τη φάση, ναι, υπάρχει πρόβλημα, έφυγε γιατί είχε καταρακωθεί η περηφάνεια αυτού του ανθρώπου. Και άμα συμπληρώσαν και κάνα 2-3, όπως μας έβγαλε εδώ, κάτι άσχημο για σένα, αυτό ήρθε και φούντωσε, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, το σύμπαν που είναι μαζί σου, γιατί το σύμπαν είσαι εσύ, εγώ, όλοι μας, εμείς δημιουργούμε το σύμπαν, στην παρούσα φάση θέλει να σου δώσει ευτυχία, σου λέει ότι εδώ θα ξεκαθαρίσουν τα κρυφά πράγματα, θα κάνετε αυτή την καινούργια αρχή και θα έρθουν όλα στη θέση τους, δίνοντας αξία, ξαναλέω, ο ένας τον άλλον. Οι προσδοκίες σου λοιπόν είναι εδώ, κάθεσαι τις περιμένεις, θέλεις να έρθει τύχη στη ζωή σου, λογικό, θέλεις να έρθει αυτός ο βασιλιάς, να σε διεκδικήσει και θα το κάνει και μάλιστα θα το κάνει με πολύ θεατρικότητα, ξέρεις αυτή της φωτιάς έτσι είναι θεατρίνη. Το έχει, είναι η φιλοδοξία του αυτού του βασιλιά να έρθει να σε διεκδικήσει και θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Επίσης αυτός ο βασιλιάς μπορεί να είναι κάποιος γνωστός, να έχει μία φήμη, να έχει περιουσία, να έχει κόσμο και λαό μπροστά του και σε αυτό το βασιλιά όσο περισσότεροι είναι γύρω του, τόσο πιο μπέρδεμα είναι για εσάς. Γιατί έχει ένα λάθος, κάνει ένα λάθος αυτός. Του αρέσει πολύ το δόξασμα, δηλαδή είσαι ο ένας, είσαι ο μοναδικός, οπότε εάν έχει πολύ κόσμο γύρω του, και εδώ μας δείχνει ότι είχε, ξέρεις, είναι δύσκολο να τον αφήσει αυτό το λαό, που μπορεί κατά βάση να ξέρει ότι είναι ψεύτικο αυτό, αλλά του αρέσει. Οπότε όσο το παίρνει αυτό το είσαι ο ένας και ο μοναδικός, δεν το αφήνει εύκολα. Εδώ λοιπόν τώρα δείχνει ότι γίνεται πιο ευσυνείδητο αυτό το άτομο, σαν να καταλαβαίνει την αλήθεια. Είπαμε, πέρασες και μια θυσία εσύ για αυτόν τον άνθρωπο, θυσιάστηκες εσύ για αυτόν, οπότε καταλαβαίνει και αντιδρά για σένα και καταλαβαίνει ότι εσύ είσαι το ένα και το μοναδικό άτομο, ελευθερώνει δηλαδή αυτή την άσχημη σκέψη και εύχεται να τον συγχωρέσεις για να είστε μαζί. Οπότε την απόφαση για ακόμη μία φορά θα την πάρεις εσύ και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα σχόλιο, ένα like, πάτησε, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτα στο κουδουνάκι, το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα που ανεβαίνει ένα βίντεο. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, έτσι. Και στις δύο περιπτώσεις γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Λοιπόν, σε ευχαριστώ ακόμη μία φορά. Πάλι θα σου πω ότι πρόσεξε και αγάπησε τον δικό σου εαυτό και μετά όλα θα πάνε καλά. Είτε με μια επανασύνδεση, είτε με μια καινούρια γνωριμία, η ζωή δεν σταματάει. Η ζωή τρέχει, πρέπει να τρέξουμε κι εμείς να προλάβουμε. Μην μένουμε στάσιμοι, μην μένουμε στο παρελθόν. Ζούμε το τώρα όμως αγαπώντας τον εαυτό μας και να είσαι σίγουρη ότι αυτό θα εκτιμηθεί. Όταν όμως δεν σε αγαπάς, δεν εκτιμάσαι, εντάξει, όταν βάζεις όρια, τότε ο άλλος σε σέβεται. Να είσαι καλά.